Έχεις βαρεθεί να θες να μοιάσεις τους αγαπημένους σου celebrities και να μην μπορείς? Βαρέθηκες να προσπαθείς να αποκτήσεις τα τέλεια χείλη και να υποβάλεις τον εαυτό σου σε επίπονες διαδικασίες? Ακόμη και με τον κίνδυνο να τραυματιστείς? Κουράστηκες να ξοδεύεις μεγάλα χρηματικά ποσά σε ένα σωρό προϊόντα που πρέπει συνέχεια να ανανεώνεις? Ή και σε άλλα που δεν έχουν κανένα απολύτως αποτέλεσμα? Τώρα υπάρχει λύση. Τα Easy Lips. Βασισμένα σε επιστημονικές έρευνες γύρω από την ανατομία του στόματος και με σύνθεση από υγρό λάτεξ που υπόσχεται την ενυδάτωση των χειλιών σου, τα Easy Lips είναι τα χείλη που πάντα ονειρευόσουν. Τώρα μπορείς και εσύ να έχεις τα χείλη που πάντα επιθυμούσες. Τα μικρά χείλη ήταν πάντα πρόβλημα για μένα. Παλιά έκανα ασφάλεια και ντρεπόμουν. Με εύκολη εφαρμογή, τα Easy Lips σας εξασφαλίζουν την επιτυχία. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ρίξετε μερικές σταγόνες από την ειδική κόλλα και να εφαρμόσετε στα χείλη σας. Τέλεια! Τώρα μπορώ και εγώ! Easy Lips. Σε τιμή σοκ. Και η κόλλα δώρο. Μην περιμένεις. Πάτα κλικ Easy Lips στο Facebook και παράγγειλε online. Επικοινώνησε τώρα. Easy Lips. Ό,τι πιο εύκολο και απλό. Ήταν μια διαφήμιση της Easy Store.